Αυτό είναι το αντικλειπτικό για τα μελίσια. Το παράδειγμα που θα κάνω σήμερα αποτελείται από τρία συστήματα. Το ένα κεντρικό που έχει το GSM μέσα και τους δύο δορυφόρους που δεν έχουν GSM, δουλεύουν αρεφικά. Το σύστημα αυτό αποτελείται από ένα quad band GSM που βρίσκεται εδώ μέσα με μία κάρτα SIM. Το καλό είναι ότι μπορείς να συνδέσεις επάνω του αρκετά περιφερειακά δορυφόρους που είναι για τα μελίσια, δηλαδή μπορεί να πάει και μέχρι 200 και όλα αυτά με μία κάρτα SIM. Τα περιφερειακά είναι αυτό και αυτό. Έχουν δύο μπαταρίες μέσα οι οποίες αντέχουν μέχρι και 2 χρόνια ανάλογα τη χρήση που του κάνεις. Και το κεντρικό έχει μια μπαταρία λιθίου σαν τα κινητά ένα πράγμα και αντέχει περίπου 2 με 3 μήνες ανάλογα τη χρήση πάντα. Το σύστημα αυτό πώς δουλεύει? Δουλεύει ως εξής. Όποτε το τοποθετούμε μέσα στο μελίσι, ένα από αυτά τα μηχανήματα, και όταν αυτό πάει να κουνηθεί, δηλαδή όταν κάποιος πάει να ανοίξει το μελίσι, να το κουνήσει, να το πάρει κτλ., αυτό θα σας ειδοποιήσει σας αμέσως με μια κλίση στο κινητό που έχω εδώ πέρα. Αυτό το κινητό το έχω για τη δοκιμή σήμερα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Ένα βασικό είναι ότι αυτό το κεντρικό με τα ρεφικά, που είναι αυτά τα δύο στις άκρες, μπορούν να επικοινωνήσουν μέχρι μια απόσταση 300-400 μέτρα. Οπότε καλύπτει αρκετά παραπάνω από ό,τι χρειαζόμαστε. Λοιπόν, όταν πάω να το πειράξει κάποιος αυτό εδώ, θα ανάψει αυτό το λεντάκι εδώ πέρα, το οποίο θα ειδοποιήσει το κεντρικό και αυτό μετά θα κάνει την κλίση. Ας πούμε πες ότι κάποιος πάει να το πάρει, έχει ειδοποιήσει το κέντρο και αυτό τώρα θα κάνει μια κλίση στο κινητό μου. Αυτό είναι. Οπότε τώρα το κλείνω. Αυτό βέβαια μπορεί κάποιος να το σηκώσει όταν σε πάρει τηλέφωνο και να ακούσεις τι γίνεται εκεί τριγύρω. Δηλαδή αν κάποιος μιλάει, αν κάποιος κάνει θορύβους, ας πούμε, και τέτοια. Μπορείς εύκολα να τα ακούσεις αυτά τα πράγματα και να δεις τι γίνεται. Δεν περιλαμβάνει μέσα ένα GPS, οπότε το κόστος του είναι αρκετά χαμηλό, επειδή αποφεύγεις το GPS. Και το οποίο κατά τη γνώμη μου δεν είναι τόσο χρήσιμο, γιατί αν κάποιος το πάρει, το μελίσι και το βάλει μέσα στο αυτοκίνητο, αμέσως χάνεται η επαφή με το GPS, δηλαδή δεν έχεις ούτε στίγμα ούτε τίποτα. Και το πρώτο πράγμα φαντάζομαι που θα δει ο άλλος μόλις το πάρει να βγάλει το GPS αν έχει μέσα. Λοιπόν, τα περιφερειακά δουλεύουν ως εξής. Αυτό εδώ στέλνει στο κεντρικό ότι κουνήθηκε, το κεντρικό το αντιλαμβάνεται και κάνει την κλίση αμέσως μέσα στο κινητό. Πάμε να κάνουμε και μια δοκιμή με τα άλλα. Ας πούμε παίρνεις αυτό, αν προλάβατε και είδατε, άναψε και σε αυτό το λεντάκι, ειδοποιεί και αυτό και αυτό και έρθει και η κλίση. Το κλείνω πάλι για να μην χρεωθώ. Αυτό μπορεί κάποιος, αν βάλει εδώ πέρα ένα απλό μικρόφωνο να το συνδέσει μέσα, μπορεί να το σηκώσει το τηλέφωνο και να ακούσει να ακούσει τι γίνεται εκεί τριγύρω, ας πούμε, αν μιλάει κάποιος. Αυτό είναι το σύστημα, το δείξω και λίγο πιο κοντά. Η κεραία του GSM είναι αυτή. Τα περιφερειακά έχουν κεραία ενσωματωμένη μέσα, δεν φαίνεται. Απλά το GSM για να πιάνει καλύτερα έχω βάλει μια εξωτερική τέτοια κεραία μικρή. Είναι περίπου, να το βάλω με το κινητό δίπλα. Περίπου ίσα με το κινητό είναι. Και επίσης και το κεντρικό έχει και αυτό μέσα ενσωματωμένο αισθητήρα κίνησης και μπορεί και αυτό να ενημερώσει άμεσα με το που κουνηθεί, να κάνει και αυτό την κλίση αν γίνει κάτι. Το κλείνω πάλι. Αυτό είναι το σύστημα. Ευχαριστώ που κοιτάξατε και για κάθε ερώτηση ευχαριστώ να την απαντήσω. Ευχαριστώ.